ξεκαθαρίσει τη θέση μου. Της είχα πει: Βυργινία είσαι πρώτο όνομα. Αλλά κι εγώ είμαι ανερχόμενη. Κανονίσαμε να τραγουδάω 45 λεπτά στην πίστα. 1:04 θα κατεβαίνω. Και αυτή τι σου είπε? Ότι θα με κόψει κομματάκια. Τώρα αυτό δεν είναι αντισυναδελφικό? Τουλάχιστον. Δεν λέω τίποτα. Την επόμενη μέρα, εκεί που τραγουδάω το φιλί φιλί με λιτρώνες, έρχεται η Βυργινία 12 λεπτά πριν κατέβω από την πίστα. Και αρχίζει να τραγουδάει το στραβά κοιτάς αλλού μιλάς, άντε και δεν μας παρατάς. Με τη δική της ορχήστρα. Το διανοείσαι? Η δική μου ορχήστρα έπαιζε το φιλί φιλί και η δική της το στραβά κοιτάς. Δεν ήξερε ο κόσμος πώς να χορέψει. Τώρα αυτό δεν είναι αντισυναδελφικό? Δεν λέω τίποτα. Την άλλη μέρα μπαίνω στο καμαρίνι μου. Ανοίγω την τουλάπα μου και τα ρούχα μου είχαν εξαφανιστεί. Τα είχε παρευτεί. Όπως καταλαβαίνεις, δεν βγήκα στο πρόγραμμα. Γιατί τι να φορούσα, τις κρεμάστρες? Τώρα αυτό δεν είναι αντισυναδελφικό? Και γι' αυτό έφυγες τελικά? Όχι. Έφυγα γιατί την άλλη μέρα ήρθανε δύο τύποι μέχρι εκεί πάνω, με δέσανε, με φημώσανε και με πετάξανε σε ένα κάδο σκουπιδιών. Λύθηκα όμως εγώ και πήγα στο μαγαζί. Και μπαίνω στο καμαρίνι της. Με ύφος. Τα χάνει αυτή. Και της λέω. Με πολύ ύφος τώρα σου λέω. Βυργινία, δεν είσαι σωστή συνάδελφος. Και φεύγω. Αυτό? Ναι. Πήρες το αίμα σου πίσω δηλαδή?